Λοιπόν, ζαμπούνι ή μπιμπίκι, τα λένε και έτσι. Εδώ είναι και το πρόβλημα του κάθε νέου γκαϊτατζή. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα ζαμπούνι και να δούμε όλη τη διαδικασία του πώς φτιάχνεται. Αυτό είναι το ζαμπούνι από καλάμι. Έχει 4 έως 5 πόντους μάκρος. Η νότα που πρέπει να παραχθεί με το ζαμπούνι αυτό πρέπει να είναι η φα δίεση. Γύρω στο φα δίεση. Για να δούμε λοιπόν. Παίρνουμε το καλάμι μας και βρίσκουμε το ματάκι που είναι του καλαμιού και ακριβώς απέναντι είναι το σημείο που μας ενδιαφέρει. Παίρνω ένα μαχαιράκι με δόντια για να μπορώ να κόψω με ευκολία το καλάμι μας. Άλλοι παίρνουν φαλτσέτες. Βέβαια αυτό είναι και πιο ρεψοκίνδυνο και αργεί και λίγο να κόψει το καλάμι. Και θα πρέπει να ξέρουμε ότι το καλάμι μας πρέπει να είναι τουλάχιστον από 3 μηνών κομμένο ξερό και πάνω. Ένα ξερό καλάμι δηλαδή. Τα συγκεκριμένα είναι 3 ετών. Λοιπόν, βάζουμε το ματάκι όπως είχαμε πει στην κάτω μεριά και ακριβώς απέναντι το σημείο που θέλουμε να κόψουμε. Το μαχαιράκι μπαίνει και λίγο λοξά. Θα σας δείξω λίγο. Θα προσπαθήσω να σας δείξω όσο γίνεται καλύτερα. Λοιπόν, λοξό το μαχαιράκι, όχι σε ευθεία κατάσταση, λίγο λοξό για να μπορεί να πάρει, να το σηκώσουμε όπως λέγεται. Λοιπόν, και τραβάμε προς εμάς, προς μία κατεύθυνση αρχικά, λοξό και προς μία κατεύθυνση. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, εδώ. Ωραία λοιπόν. Τραβάμε μία, βλέπετε το σημείο. Και ελαφρώς λοξό. Πάντα προς το δικό μας το μέρος, μέχρι να φτάσει λίγο πριν τη μέση. Το βλέπετε? Ακόμα λίγο θα χρειαστεί. Θάρροπος είναι κοντά. Θέλει ακόμα λίγο. Λοιπόν, θάρροπος είμαστε εντάξει εδώ πέρα τώρα. Σε αυτό το σημείο. Και ελαφρώς λοξό. Βγάζω λοιπόν το μαχαιράκι με τα δόντια και παίρνω ένα σουγιαδάκι το οποίο έχει λεπτή λάμα. Όσο μπορούμε πιο λεπτή. Τοποθετώ το σουγιαδάκι μου ακριβώς μέχρι τα σημεία που είχε κόψει προηγουμένως το μαχαιράκι και θα προσπαθήσω να το ανασηκώσω, αλλά θα προσέξω όμως σε ένα σημείο εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, να μην μου σκάσει, δηλαδή να βρω πού ακριβώς πάει να σκάσει το καλάμι και το ανασηκώνω ελαφρώς. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σιγά σιγά σκίζεται το καλάμι και από τις δύο μεριές. Το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι να το σηκώσω σιγά σιγά και να φέρω το μαχαιράκι ακριβώς από κάτω. Εδώ λοιπόν.
Τώρα λοιπόν προσπαθώ το σκίσιμο να μην πάει πολύ για να μπορεί να είναι πιο σκληρό, πιο δυνατό, να μην κολλάει, να μην στουπώνει δηλαδή. Και το ανοίγω σιγά σιγά ανασηκώνοντάς το. Δεξιά και αριστερά, δεξιά και αριστερά, λίγο λίγο. Μέχρι εδώ. Λίγο ακόμα. Έχει φτάσει σχεδόν μέχρι τη μέση και λίγο παρακάτω. Εδώ λοιπόν σταματάμε για να δούμε τη διαδικασία, το πώς μπορεί να βγάλει φωνή το καλάμι αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε και με το αριστερό μας αντίχειρα πιέζουμε το πάνω μέρος του καλαμιού για να μην μας σπάσει, ακριβώς εκεί που είναι η κόψη του μαχαιριού. Και σιγά σιγά ξεκινάμε και το ανασηκώνουμε. Είναι πολύ ευαίσθητο και θα πρέπει να προσέχουμε. Ξανά πάλι. Ξανά πάλι. Το βλέπετε? Λοιπόν. Αυτή είναι η πρώτη φάση. Λοιπόν, και φέραμε το ζαμπούνι μας σε αυτό το σημείο εδώ. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι να πιέζουμε με το αντίχειρά μας προς τα κάτω και να σηκώνουμε με το μαχαίρι μας το γλωσσίδι εδώ, πολύ προσεκτικά, έτσι ούτως ώστε να μην σπάσει. Αρχικά ακόμα δεν νομίζω να βγάζει ήχο, θέλει ακόμα κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, δεύτερη φάση είναι να δοκιμάσουμε να πάει λίγο πιο κάτω, όχι παραπάνω από αυτό όμως. Ανασηκώνουμε το γλωσσίδι μας μερικές φορές, να κάνει το χαρακτηριστικό θόρυβο. Λοιπόν, η επόμενη κίνηση είναι στο πάνω μέρος εδώ να μπορέσουμε να δυνατήσουμε το γλωσσίδι εδώ πάνω. Και ξεκινάμε μετά σε αυτό το σημείο εδώ ακριβώς, στο πάνω μέρος. Με ένα μικρό σκίσιμο να δούμε, να το φέρουμε περίπου σε αυτήν την κατάσταση. Έτσι ούτως ώστε να φέρουμε αυτά τα αποτελέσματα εδώ. Όπως είμαστε εδώ, το σκίζω κι άλλο, το λεπταίνω. Από τα πλάγια, αυτό το ξύλο, αυτό το σημείο εδώ, πρέπει να λεπτύνει. Από δεξιά και από αριστερά. Λοιπόν, και αρχικά το φέρνω σε αυτήν την κατάσταση. Εδώ. Το βλέπετε? Λοιπόν, ίδια διαδικασία πάλι. Το χέρι μου πάνω στο καλάμι, πιέζει το γλωσσίδι και το μαχαίρι προσπαθεί να σηκώσει το πάνω μέρος. Έχει μια ελαστικότητα. Μεγάλη προσοχή γιατί μπορεί να σπάσει. Λοιπόν.
Και έρχεται λοιπόν σε αυτήν την κατάσταση το καλάμι, για το οποίο ακόμα δεν γνωρίζουμε αν θα σφυρίξει ή όχι. Από ό,τι φαίνεται το καλάμι εδώ, νομίζω πως το γλωσσίδι στο πάνω μέρος πρέπει να λεπτύνει ακόμα λίγο. Δεξιά και αριστερά, όχι προς τα κάτω. Δηλαδή όχι από εδώ μεριά, εδώ αριστερά και εδώ δεξιά. Να γίνει λίγο πιο λεπτό. Έτσι ώστε να μην μου γκρίζει, όπως λέμε στη γλώσσα της μουσικής, της γκάιντας. Λοιπόν, έγινε πιο λεπτό. Αυτή η διαδικασία του να σηκώνεις το καλάμι πιέζοντάς το από πάνω για να μην σπάσει, πρέπει να το κάνουμε πολύ προσεκτικά και πολλές φορές, έτσι ώστε να πάρει την κλίση σε σχήμα τσαρούχι, όπως το λέμε, να μην είναι επίπεδο. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν, θα παραχθεί ο ήχος. Κάτι ξεκινάει κάνει. Λοιπόν, η αμέσως επόμενη κίνηση είναι να καθαρίσουμε το μέσα μέρος, έτσι ώστε να γίνει τελείω όπως είναι. Παίρνουμε ένα λεπτό γυαλόχαρτο, το σφινώνουμε μέσα και αρχίζουμε και το καθαρίζουμε. Όσο γίνεται πιο λίγο. Αυτό θα μας κάνει να έχουμε πιο καθαρό ήχο. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, μέσα αρχίζει και γίνεται πιο λίγο. Η δεύτερη περίπτωση είναι να βοηθήσουμε το καλάμι να είναι πιο επίπεδο εδώ που πάλεται το γλωσσίδι με το καλάμι. Παίρνω το πιο ψηλό γυαλόχαρτο, ένα κομμάτι μικρό, το πιο λεπτό κομμάτι και το τοποθετώ κάτω από το γλωσσίδι με το γυαλόχαρτο να είναι προς τα πάνω. Έτσι δηλαδή να φάει το πάνω μέρος του γλωσσιδιού. Και όχι να το φάει, να το γυαλίσει, να το φέρει στα ίσια του όπως λέμε. Μέχρι κάτω, όσο πάει. Λοιπόν, η επόμενη κίνηση είναι να κάνω ακριβώς το ίδιο από την κάτω μεριά. Για να το βοηθήσω, όπως λέγεται, να παράγει το ήχος πιο εύκολα. Λοιπόν, και σε όλη την πορεία τη διάρκεια βλέπουμε αν το καλάμι μας παράγεται σωστά. Παρατηρώ ότι ο ήχος είναι πολύ ψηλός, πολύ οξύς. Τώρα, για να χαμηλώσω ένα ζαμπούνι την τονικότητά του, τι κάνω? Τα ζαμπούνια αυτά, όσο φαγώνονται από το κάτω μέρος, χαμηλώνει και ο ήχος. Δηλαδή το λα γίνεται λα ύφεση, για να καταλάβετε. Όσο παραπάνω το τρώω από το πάνω μέρος, το λα γίνεται λα δύση. Δηλαδή ψηλώνει η τονικότητα. Έτσι λοιπόν, μια που τώρα θέλω να χαμηλώσει η τονικότητα, τι κάνω? Θα φάω το κάτω μέρος να γίνει λίγο πιο λεπτό, με αποτέλεσμα να χαμηλώσει η τονική. Λοιπόν, το φέρνω σε αυτήν την κατάσταση. Τώρα, κάθε φορά που πιέζω το καλάμι προς τα κάτω, πιέζεται εξίσου και αυτό, με αποτέλεσμα ο ήχος να ψηλώνει ο ήχος. Για να χαμηλώσει ο ήχος πρέπει να το σηκώσουμε λίγο. Σηκώνοντας το λοιπόν, έτσι χαμηλώνει ο ήχος παράλληλα με το φάγμα που κάνουμε. Και τώρα για να δούμε την επόμενη φάση. Όπως παρατηρούμε, ο ήχος έχει χαμηλώσει. Θα πρέπει περίπου στο φα δύση να βγαίνει ο ήχος που παράγεται το ζαμπούνι. Πάρτε ένα κορδιστήρι ή μπορείτε να βρείτε και στο ίντερνετ
αν γράψετε κουρδιστήρι ή πώς αλλιώς λέγεται, TuneIt. Υπάρχουν πολλά κουρδιστήρια που είναι δωρεάν. Λοιπόν, παράγεται περίπου προς το C. Θέλω να το χαμηλώσω κι άλλο. Τι κάνω? Κι άλλο χαμηλώμα. Από το κάτω μέρος εδώ. Προσέξτε, μην το φάτε πολύ, γιατί μετά θα μπουκώνει. Πάμε να δούμε άλλη μια φορά. Σι μπεμόλ, έπεσε το καλάμι. Λοιπόν, ανοίγοντας το ακόμα λίγο προς τα κάτω, γιατί από το σι μπεμόλ μέχρι το φα δίεση έχουμε αρκετούς τόνους. Οπότε λοιπόν τι κάνουμε στην περίπτωση αυτήν, το ανοίγουμε ακόμα λίγο παραπάνω. Να το, σολ δίεση. Προχωράμε, το τρώμε ακόμα λίγο. Μη ύφεση. Το σηκώνουμε ακόμα λίγο, το σκίζουμε, σιγά σιγά έτσι να κατεβεί ο ήχος του. Σορ. Έρχεται λοιπόν. Δεξιά και αριστερά τρώμε κι άλλο. Το ξύλο να πέσει το νικί του. Να το. Να το λοιπόν. Φα δίεση. Είναι ακριβώς. Ωραία λοιπόν. Το φέραμε λοιπόν στην τονική του. Εκεί που έπρεπε. Το φα δίεση. Τώρα για να έχουμε μια αρμονική φάση του ήχου, θα πρέπει με ένα γυαλό χαρτό να φέρουμε σε ευθεία κατάσταση το ζαμπούνι μας. Κάθε φορά που πιέζουμε το καλάμι προς τα κάτω, αυξάνεται και η τονικότητά του. Οπότε λοιπόν πάντα με το μαχαιράκι θα πρέπει να σηκώνουμε το γλωσσίδι μας. Είμαστε στο φα δίεση, ακριβώς. Αν έχετε κουρδιστήρι. Το βλέπετε? Μέχρι που έχει φτάσει. Δέστε και το πάχος του γλωσσιδιού, πόσο παχύ είναι, πόσο λεπτό μάλλον. Είμαστε στο φα δίεση. Βέβαια, αυτό θα αλλάξει αν το αφήσω μια ώρα το καλάμι έτσι. Το φα δίεση θα πάει σολ, μπορεί να πάει και λα. Σε αυτήν την περίπτωση τι κάνω? Τις πρώτες μέρες που θα φτιάξω το ζαμπούνι, όταν το ζαμπούνι δεν παίζει και κάθεται, το βράδυ π.χ. παίρνω ένα πολύ λεπτό ξύλο, ένα κομμάτι καλάμι, τόσο λεπτό και λεπτότερο, και το βάζω ακριβώς στο ζαμπούνι από κάτω, στο γλωσσίδι, σε αυτό το σημείο, για να μπορεί να πάρει τα ίσια του το καλάμι. Και θα ήθελα να πω ότι κάποιοι παλιοί οργανοπαίκτες τα τηγανίζαν.
αυτό το κάνει πιο αδιάβροχο το καλάμι. Το κάνει αδιάβροχο και το κάνει πιο τσιριχτό ήχο, πιο δεμένο. Ένα είδος προενίσχυσης θα έλεγα. Λοιπόν, αυτό είναι το καλάμι μας. Φαδίεση ακριβώς. Τώρα, η επόμενη περίπτωση που θα πρέπει να κάνουμε για να μπει και η κλωστή στο κάτω μέρος, θα πρέπει να τη βοηθήσουμε την κλωστή να μην φεύγει, να μην γλιστράει. Κάτι που με το βγάλει στην κάιντα μας. Τι κάνουμε? Χαράσουμε μερικές γραμμές γύρω-γύρω στο κάτω μέρος. Έτσι ούτως ώστε το σκηνή να σταματά εκεί, να μην φεύγει όπως λέμε. Και καλό θα είναι να είναι και πάλι λοξές οι γραμμές, όχι στην ευθεία, λοξές για να φέρνει την κόντρα το σκηνή, πώς το λένε, το μακαρά που λέμε στο χωριό. Λοιπόν, το σηκώνω λίγο ψηλά και το κάνω λοξές γραμμές. Και προσέχω εκεί που είναι το γλωσσίδι να μην το κάνω τόσο βαθύ σε εκείνο το σημείο. Λοιπόν, προσέχω το μέρος του εκεί που είναι το γλωσσίδι και το κάνω κάπως έτσι, να είναι λίγο πιο άγριο στο σημείο εκείνο. Λοιπόν, ψήλωσε η τονική του. Άλλη μια φορά. Αυτό το άνοιγμα προς τα πάνω το κάνουν συνέχεια, ειδικά τον πρώτο καιρό, τον πρώτο μήνα θα έλεγα, μέχρι να πάρει το καλάμι στα ίσια του. Το κάνουν συνέχεια, πολύ προσεκτικά, γιατί έχει μια ελαστικότητα και θέλουμε το καλάμι να κάνει σαν αυτή την κλίση να πάρει, σαν τζαρούχι που λέμε. Τώρα το καλάμι αυτό, επειδή έχει μια τάση και με την κλωστή όταν θα το βάλουμε να πιέζει προς τα κάτω, σημαίνει τι? Ότι έχει την τάση να αυξάνεται ο ήχος. Οπότε λοιπόν εμείς γι' αυτό βάζουμε το κομματάκι του ξύλου από κάτω εδώ πέρα. Και όταν δεν παίζουμε με το καλάμι αυτό, το αφήνουμε πάντα έτσι, τον πρώτο καιρό μέχρι να πάρει τα ίσια του. Εάν δεν πάρει τα ίσια του, τα αποτέλεσματα είναι εξαιρετικά. Έχουμε ένα ζαμπούνι το οποίο ακούγεται και στις χαμηλές του και στις ψηλές του. Ένα εξαιρετικό ζαμπούνι. Παίρνουμε λοιπόν το σκηνή μας. Και προσπαθούμε να το βάλουμε στην... Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ούτε πολύ πίεση, ούτε πολύ χαλαρό. Μια μέτρια κατάσταση. Παρατηρούμε το προηγούμενο ζαμπούνι μας πόσο περίπου ήταν το πάχος του και έτσι λοιπόν μέχρι να πάρουμε μια πρώτη ιδέα το κάνουμε εκεί. Προσπαθούμε όσο μπορούμε το σκηνή μας να πάει να απλώνεται όπως λέγεται. Όχι σε ένα σημείο, να απλώνεται παντού. Έτσι να πηγαίνει και το σφίξιμο ομοιόμορφα. Λοιπόν, ας το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Τώρα το καλάμι, το γλωσσίδι, δέχεται μια μικρή πίεση, που σημαίνει όσο πιέζει το γλωσσίδι προς τα κάτω με την κλωστή ή με τη φυσική του τάση προς τα κάτω, άρα τόσο ψηλώνει ο τόνος.
ελέγξουμε. Είμαστε σχεδόν κοντά. Για να το δούμε άλλη μια φορά πόσο κοντά είμαστε. Λοιπόν, άρα πως είμαστε κοντά. Ακόμα λίγο. Και να υπολογίσουμε ότι μετά το σκοινί που θα βάζουμε στο ζαμπούνι μας θα βάλουμε και το κεράκι μας. Κερί για να το σφίξει και να μην το έχει... Λοιπόν, εδώ είμαστε. Παίρνουμε και το κερί μας. Ένα κομμάτι κερί. Και το κολλάμε για να μην χάνουμε το κορδόνι μας, αλλά και για να εφάπτεται και να γλιστράει μέσα στην καϊτανίτσα μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, είμαι σίγουρος τώρα ότι η τονικότητα έχει ψηλώσει. Για να δούμε λοιπόν. Σολ. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση τι κάνουμε? Πιέζουμε το καλάμι τώρα, το σφουγιαδάκι μας προς τα κάτω, λίγο, πιέζουμε τον αντίχειρα και κόντρα με το σφουγιαδάκι προς τα πάνω. Αυτό γίνεται συνέχεια μόνιμα, μέχρι να πάρει την κλίση, για αρκετό καιρό. Λίγο πριν το φά δύσει. Λίγο πριν. Βάλαμε το σκοινί και έχει αυξηθεί η τονικότητα. Σε αυτήν την περίπτωση το πιέζω ελαφρώς προς τα κάτω, πολύ προσεκτικά, όχι πάρα πολύ, να χαμηλώσει λίγο ο ήχος. Είπαμε, ο ήχος χαμηλώνει από δύο περιπτώσεις. Ή όσο πιέζεις το μαχαίρι προς τα κάτω, μεγαλώνει το γλωσσίδι με αποτέλεσμα να χαμηλώνει η τονική, ή τρώγοντάς το από το κάτω μέρος. Εάν θέλουμε να ψηλώσουμε την τονική του ζαμπουνιού και φάμε το πάνω μέρος εδώ κάτω, θα δούμε ότι αυξάνεται η τονική. Για να δούμε. Είναι πριν το φά δύσει. Έπεσε πάρα πολύ. Αν το αφήσω λίγο τώρα ή αν το πιέσω, λίγο να το πιέσω έτσι, αυξάνεται η τονική του. Ακριβώς φά δύσει. Έτσι λοιπόν, όταν παραχθεί αυτή η κατάσταση, δοκιμάζουμε αρχικά να φέρουμε και την τονική μας. Λοιπόν, τώρα οι πιθανότητες που υπάρχει να παίξει το καλάμι είναι λίγες αρχικά. Δηλαδή, μπορεί να μου γκρίζει, μπορεί να στουπώνει. Όλα αυτά λοιπόν μέσα από την εκπαίδευση των ζαμπουνιών τα καταλαβαίνουμε πότε θα μου γκρίσει και πότε θα στουπώσει. Για να δούμε. Σι μπεμόλ. Το ζαμπούνι μας προς το σόλ, ανέβηκε. Οπότε λοιπόν τώρα για να χαμηλώσει τι κάνουμε? Τρώμε ακόμα λίγο ελαφρώς εδώ, πολύ λίγο. Θέλουμε να χαμηλώσει η τονική μας λίγο. Προσέξτε, αν το φάμε πολύ μετά στουπώνει. Όπως είχαμε πει, μετά από κάθε ενέργεια που κάνουμε εδώ, πάντα σηκώνουμε το καλάμι μας, το γλωσσίδι μας. Ξαναδοκιμάζουμε. Λα και 5, όπως το λέμε. Έρχεται σιγά σιγά. Λοιπόν, αυτό είναι το καλάμι μας. Και πάντα προσπαθούμε κάθε φορά. Εγώ λέω ότι στα 10 καλάμια που θα φτιάξουμε, ένα να πετύχει, είμαστε αρχηγοί.